σας ζητώ να εκτιμήσετε, ειλικρινώς σας ζητώ να εκτιμήσετε ότι πάσχουμε ως κράτος, ως κοινωνία, ως διοικητική δομή από τους εργάτες εντός εισαγωγικών του πεδίου. Ποιος θα δει την κομμένη γράνα που σημαίνει υδραγωγός, που καταστρέφει το νερό, το έδαφος, και ύστερα γλύφει και κόβει την άσφαλτο, και θα έρθουμε εμείς ύστερα οι συβαρύτες πολιτικοί της μαλθακότητας και της τριφυλότητας και των σχεδιασμάτων, έχασαν από τον Κρότονα. Θα έρθουν οι συβαρύτες πολιτικοί να πούν: εδώ τα δισεκατομμύρια στην Τζακώνα πρέπει να καταβληθούν τάχιστα, γιατί ο δρόμος Τρυπόλεως Καλαμάτας κάνει εξαιτίας της διακοπής από το νερό, αλλά και στη Μαλακάσα το ίδιο έγινε.